με πρωτοβουλία της True Wheels Explore Mountain Bike Παρνασσός και με την συμμετοχή 110 ποδηλατών, πραγματοποιήθηκε την Κυριακή 10 Ιουλίου στην περιοχή Σκαμνός στο Λιβάδι Παρνασσού ο αγώνας Mountain Bike στα πλαίσια του Enduro Greek Series 2022 με την επωνυμία Rockatrility Race. Ο αγώνας ήταν ο τρίτος της φετινής σειράς. Παράλληλα όμως ήταν και ο τρίτος γύρος του Πανελλήνιου Κυπέλου, έκρινε τον πρωταθλητή Ελλάδος του 2022, αλλά ήταν και προκριματικός για το Παγκόσμιο Κύπελλο Enduro του 2023. Το συνολικό μήκος της διαδρομής που κάλυψαν οι ποδηλάτες ήταν 33 χιλιόμετρα 400 μέτρα, με 5 ειδικές διαδρομές σε υψόμετρο από 1200 μέχρι 1800 μέτρα, μέσα στην σκιά του πυκνού ελατοδάσους του Παρνασσού. Ο αγώνας διεξήχθη σε συνεργασία με την Ελληνική Ομοσπονδία Ποδηλασίας, τον Αθλητικό Όμιλο Θησέας και με την στήριξη του Δήμου Διστόμου Αράχοβας Αντίκυρας. Η διοργάνωση εδώ γίνεται για τρίτη χρονιά. Φέτος έχουμε και τη σημαντική υποστήριξη του Δήμου Αράχοβας, Διστόμου και Αντίκυρας και τους ευχαριστούμε γι' αυτό. Περίπου 190 αθλητές έχουν δηλώσει συμμετοχή και έχουν έρθει εδώ. Βέβαια, οι δύσκολες καιρικές συνθήκες που απρόσμενα μας έχουν έρθει αυτό το τριήμερο αποθάρρυναν πολλούς αθλητές από το να συμμετέχουν στον τελικό αγώνα. Έτσι, η σημερινή κίνηση περιείχε περίπου 110 αθλητές από όλη την Ελλάδα και μερικοί έχουν έρθει και από εξωτερικό όπως Ισπανία, Ισραήλ, από Κύπρο, από Αγγλία, μέχρι και από Χιλή έχουμε. Το Enduro Mountain Bike είναι ένα στυλ αγώνα ο οποίος περιέχει τρεις ή τέσσερις ή πέντε ειδικές διαδρομές στην οποία χρονομετρείται ο αναβάτης και περιέχει και τις αντίστοιχες συνδετικές διαδρομές από την οποία καλείται ο αναβάτης με τις δικές του δυνάμεις να βρεθεί στην εκκίνηση της κάθε ειδικής, όπως είναι το ράλι στα αυτοκίνητα αντίστοιχα. Και ο νικητής είναι αυτός που έχει τον μικρότερο χρόνο από το σύνολο των ειδικών διαδρομών. Σήμερα έχουμε την μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε εδώ πέρα στο Δήμο μας ένα πρωτάθλημα το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό. Το κάνουμε είναι για τρίτη χρονιά. Είχαμε βοηθήσει τα προηγούμενα χρόνια, αλλά φέτος είμαστε πιο ενεργοί στη βοήθεια αυτή. Και αυτή η προσπάθεια γίνεται στα πλαίσια στο να βοηθήσουμε και να έχουμε κόσμο όλο το χρόνο εδώ πέρα στο βουνό, όχι μόνο το χειμώνα. Και είναι μια από τις πάρα πολύ καλές δραστηριότητες. Είναι το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα λοιπόν ποδηλασίας, εδώ πέρα που γίνεται στον ομαλό δρόμο, ένα μέρος του κυπέλου και είναι και οι προγραμματικοί που θα γίνουν για το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα το 23. Είναι πάρα πολλοί αθλητές που έχουν έρθει από την Ελλάδα και όχι μόνο, και οι αθλητές από το εξωτερικό παίρνουν μέρος, μια και μπορούν να πάρουν μέσα από εδώ την βαθμολογία αυτή να προκριθούν στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, το οποίο γίνεται και ευελπιστούμε κάποια στιγμή του χρόνου ή τα επόμενα δύο χρόνια να το κάνουμε και εδώ πέρα. Στις πίστες που έχουν δημιουργήσει τον Παρνασσό, εδώ πέρα στην περιοχή τη δική μας. Ευελπιστούμε ότι τα επόμενα χρόνια θα κάνουμε και άλλες αντίστοιχες δραστηριότητες όπως είναι αυτή. Ήδη σε 10 μέρες έχουμε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Αθλητής Θαλάσσης που θα κάνουμε στην παραλία Διστόμου. Είναι στα πλαίσια, ξαναλέω πάλι, ώστε να έχουμε τουρισμό, κόσμο όλους τους μήνες εδώ πέρα στην περιοχή και όχι μόνο το χειμώνα.